Για πρώτη φορά η εθνική που κατέκτησε το Euro βρίσκεται στην Κύπρο. 11 χρόνια μετά, κάθε φορά που βρίσκεστε αυτή η ομάδα, πώς είναι τα συναισθήματα? Εντάξει, τα συναισθήματα είναι πάρα πολύ όμορφα. Η παλιοπαρέα του 4 ξανασμίγει μετά από 11 χρόνια, αν και έχουμε ξανασυναντηθεί άλλες δύο φορές για παρόμοιο σκοπό. Είναι πολύ όμορφο, είναι πολύ ωραία τα συναισθήματα. Βλέπεις το χρόνο σιγά σιγά να αρχίζει να μας φθείρει, όπως κάνει όλο τον κόσμο. Αλλά αυτό που δεν μπορεί να φθείρει με τίποτα είναι οι υπέροχες αναμνήσεις και οι υπέροχες στιγμές που ζήσαμε όλοι μαζί παρέα 11 χρόνια πριν. Πραγματικά στιγμές οι οποίες δεν πρόκειται ποτέ να ξεχαστούν. Και θα είναι έγκλημα αν ξεχαστούν για πάρα πολλούς λόγους από τις επόμενες γενιές που θα ακολουθήσουν. Τι είχε αυτή η παλιοπαρέα πριν από 10 χρόνια? Είχε ένα απίστευτο δέσιμο, μια πάρα πολύ καλή και ζωντανή και ειλικρινή φιλία. Μπορεί να μην βλεπόμαστε τόσο συχνά, γιατί ο καθένας τώρα έχει τραβήξει τον δρόμο του με την οικογένειά του, με την καθημερινότητά του, με τη ρουτίνα του, όπως μας απορουφά όλους και δεν μας αφήνει χρόνο να κάνουμε κάτι άλλο ή να συναντηθούμε με φίλους ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά αυτό το δέσιμο που είχαμε τότε για 1,5 σχεδόν μήνα που ήμασταν όλοι μαζί τότε, γίνοντο καλοκαίρι, αυτό το δέσιμο δεν πρόκειται ποτέ να σβήσει. Για αυτό το δέσιμο υπεύθυνος ήταν κυρίως ο Τόρε Χάγκελ? Φυσικά και ήταν, και φυσικά του αναλογεί ένα πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο της επιτυχίας, όπως ανήκει σε όλους τους προπονητές που έχουν καταφέρει πάρα πολύ μεγάλα πράγματα με αντιστρόφως ανάλογη δυναμικότητα ομάδος. Γιατί αλλιώς είναι να είσαι προπονητής σε μια Ισπανία, σε μια Γαλλία, σε μια Γερμανία που είναι ποδοσφαιρική κολοσσή, όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο. Και αλλιώς να είσαι προπονητής Εθνικής Ελλάδος και να πηγαίνεις στα ίσα και να κατακτάς ένα πάρα πολύ μεγάλο τρόπαιο και μάλιστα νικώντας τους διοργανωτές δύο φορές, και στο εναρκτήριο αλλά και στο τελικό. Είναι πολύ μεγάλο το κατόρθωμα και φυσικά ένα πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης στην επιτυχία είναι και του coach. Ποτέ αρχίσατε να πιστεύετε ότι το όνειρο μπορεί να γίνει πραγματικότητα? Εντάξει, αναμφίβολα αυτή η πίστη άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά, έχεις γενομένη σε το εναρκτήριο παιχνίδι με την Πορτογαλία, φυσικά και στο παιχνίδι με την Ισπανία, το οποίο και αυτό κύλησε πάρα πολύ θετικά για μας. Αλλά νομίζω πως το παιχνίδι το οποίο μας έδωσε φτερά ήταν όταν αποκλείσαμε την παγκόσμια πρωταθλήτρια και πρωταθλήτρια Ευρώπης Γαλλία. Νομίζω ότι όταν φτάνεις σε ένα τέτοιο επίπεδο, σε τόσο υψηλό επίπεδο, να παίζεις με τέτοιες ομάδες, με τέτοιους ποδοσφαιριστές αντίπαλος και να τους αποκλείεις, από εκεί και πέρα ο δρόμος προς την κορυφή είναι στο χέρι σου, αν θα μπορέσεις να πας μέχρι τέλους και να κατακτήσεις το ακατόρθωτο. Μαθαίνατε τότε τι συνέβαινε μετά από κάθε νίκη, μετά από κάθε πρόκριση στην Ελλάδα, στην Κύπρο, που έβγαινε ο κόσμος και πανηγύριζε, είχατε εικόνα? Μαθαίναμε και είχαμε εικόνα από τα κανάλια της τηλεόρασης, γιατί πιάναμε και το δορυφορικό της ΕΡΤ που μετέδιδε εικόνα. Μιλούσαμε με τους δικούς μας ανθρώπους πίσω στην πατρίδα. Αλλά άλλο να στο λένε και να δουλέψετε την τηλεόραση και άλλο να το ζεις προσωπικά. Εμείς είχαμε την τύχη και το ζήσαμε όταν μπήκαμε στο αεροπλάνο της επιστροφής με τις οικογένειές μας, με το κύπελλο αγκαλιά. Τότε καταλάβαμε και συνειδητοποιήσαμε το τι πραγματικά έχει ζήσει η πατρίδα, και όχι μόνο η πατρίδα. Σε όλο τον πλανήτη όπου υπάρχει ελληνισμός νομίζω έγινε το ίδιο πράγμα. Μιλάω τώρα, γνωρίζω φίλους ή συναντώ ανθρώπους οι οποίοι μένανε στην Κίνα, μένανε στον Καναδά, μένανε στην Αφρική, όπου μπορείς να φανταστείς, έγινε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και αυτό είναι το πολύ μεγάλο συνέστημα, το πολύ όμορφο συνέστημα το οποίο νιώθουμε, ότι μεταφέραμε
σε όλους τους συμπατριώτες μας παίζοντας ποδόσφαιρο. Η πιο δυνατή στιγμή σε αυτό το ταξίδι? Η πιο δυνατή στιγμή είναι το σφύριγμα του τελικού. Το σφύριγμα της λήξης όταν τελειώνει το τουρνουά και είμαστε και επισήμως πρωταθλητές Ευρώπης. Νομίζω όσες φορές και να το πεις, να το σκεφτείς, να το ξαναδείς σε βίντεο, να δεις τα σχόλια, να δεις ταυτόχρονα στιγμές που κάνανε αφιερώματα με μισή τηλεόραση τον τελικό, με άλλη μισή τον κόσμο που βλέπει και το τι γίνεται στους δρόμους κλπ. Δεν κοστολογείται, είναι ανεκτίμητο, δεν μπορεί να κοστολογηθεί αυτό το πράγμα. Πόσες φορές έχεις ξαναδεί το βίντεο των αγώνων? Να σας πω την αλήθεια, πιο πολλές φορές το είδα όταν ήταν φρέσκα ακόμα τα πράγματα, παρά τώρα που έχουν καταλαγιάσει και έχει πέσει η σκόνη μετά από 11 χρόνια. Και ειλικρινά έχω να δω το τελικό, έχω να τον δω πάρα πολλά χρόνια. Ίσως θα έπρεπε να το έχω έτσι σε κάθε ευκαιρία όταν αρχίζω και στεναχωριέμαι ή κάτι δεν πάει καλά, να τον έχω εκεί κοντά στο DVD player για να τον βάζω να μου ανεβάζει την ψυχολογία. Αυτή η εθνική πάντως άφησε μια πολύ σημαντική παρακαταθήκη, γιατί αποτέλεσε την απαρχή για να υπάρχει ουσιαστικά εθνική ομάδα σε διεθνές επίπεδο με συνέπεια τα επόμενα χρόνια, για μια δεκαετία να βρίσκεται στις μεγάλες διοργανώσεις. Είναι ακόμα μεγαλύτερο αυτό το κέρδος, όπως και τον κόσμο δίπλα της στο γήπεδο. Ναι, νομίζω πως εκτός από το ότι έγινε και μόδα πλέον το 4 και μετά η Εθνική Ελλάδος, απέκτησε και κοινό, πράγμα το οποίο δεν είχε σε μεγάλη έκταση μέχρι εκείνη τη στιγμή, χρονικά. Αλλά πιστεύω πως εξίσου μεγάλη επιτυχία είναι ότι διατηρήθηκε σε πολύ καλό επίπεδο η Εθνική Ομάδα, δίνοντας το παρόν σε μεγάλα ραντεβού. Αυτό είναι και το ζητούμενο, να υπάρχει διάρκεια και να μην ήταν μόνο μια φωτοβολίδα εκείνη η πορεία και εκείνη η κατάκτηση του πρωταθλήματος. Αυτό είναι το σημαντικό και αυτό έχουμε την τύχη να το ζούμε τώρα με μια άλλη γενιά ποδοσφαιριστών που συνεχίζουν αυτό που ξεκινήσαμε εμείς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την εθνική ομάδα, αλλά φυσικά και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό το φιλικό τώρα, μια τελευταία ερώτηση, αυτό το φιλικό τώρα με την Εθνική Κύπρου που αγωνιζόταν το 2004 έχει φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Γίνεται για καλό σκοπό, ένα σχόλιο και γι' αυτό? Ναι, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που αυτή η παρέα ξαναμαζεύεται για αυτό το συγκεκριμένο σκοπό. Για τους γιατρούς που πηγαίνουν σε δύσκολες εποχές, σε δύσκολες περιοχές και κάνουν αυτό το πραγματικά αξιοθαύμαστο λειτουργήμα. Με πάρα πολύ μεγάλη χαρά συμμετέχουμε σε αυτή την προσπάθεια και ευχόμαστε να στεφτεί με επιτυχία, να υπάρχει όσο δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα στη συγκεκριμένη προσπάθεια και μακάρι να ακολουθήσουν και άλλες τέτοιες προσπάθειες και στο μέλλον. Εκφράζοντας όλα τα παιδιά, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τους διοργανωτές που σκέφτηκαν όλη αυτή τη διοργάνωση του σημερινού αγώνα. Τους ευχαριστήσουμε και για την υπέροχη φιλοξενία και ευχόμαστε να πάνε όλα καλά.